Τι κάνετε και πώς είστε? Εύχομαι να είσαστε όλοι καλά. Η ιστορία του τελευταίου δράκου. Έχουμε φτάσει πλέον αισίως στο 10ο κεφάλαιο. Είναι τρομερό αυτό και θα ήθελα να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ καταρχάς σε όλους τους φίλους της θετικής δοπαμίνης, 400, 500, 600 άτομα τα οποία βλέπουν και παρακολουθούν αυτές τις εκπομπές που κάνω για τον Ρίου και την παρέα του και δεν χάνουν επεισόδιο. Για μένα προσωπικά είναι πάρα πολύ μεγάλη τιμή που υπάρχουν έστω αυτοί οι 400 και 500 οι οποίοι θέλουν να βουτήξουν έτσι σε νερά αν θέλετε ενός κόσμου φανταστικού και πέραν των όσων έχουμε συνηθίσει εμείς να βλέπουμε με τα μάτια μας καθημερινά. Φυσικά σας έχω πει ήδη πολλές φορές ότι αυτή η ιστορία έχει και σημάδια και σημεία μέσα της κρυμμένα του δικού μας κόσμου και αυτό για να το καταλάβει κάποιος θα πρέπει να δει όλα τα επεισόδια για να μπορέσει να εμπεδώσει την ιστορία που είναι κρυμμένη πίσω από αυτήν την αφήγηση. Βέβαια όλο αυτό θέλει πάρα πολύ υπομονή, θέλει να αγαπάς την γνώση, να είσαι άνθρωπος της φιλαλήθειας και πλέον έχω καταλάβει ότι στην Ελλάδα οι άνθρωποι οι οποίοι ενδιαφέρονται για την ποιότητα έναντι της τρομολαγνίας είναι δυστυχώς απειροελάχιστοι και αυτό είναι ακόμα για μένα προσωπικά ένα δείγμα ότι οι άνθρωποι έχουν στραμμένη την προσοχή τους σε εντελώς λάθος πράγματα. Αυτό έχω μόνο να σας πω. Βρισκόμαστε στην Windia. Η Windia είναι ένα μεγάλο βασιλικό παλάτι και από εδώ θα συνεχιστεί η αφήγηση. Αν θυμόσαστε, χθες βρισκόμασταν στο βουνό Μύρνεκ, όπου ο δρακοφύλος μας ο Ρίου συνελήφθη από τον Μπάλιο και τον Σάντερ και τα δύο αυτά αλογόμορφα αδέρφια είχαν ήδη τη φαϊνή ιδέα να πάρουν τον Ρίου και να τον μεταφέρουν στο παλάτι της Windia, πολύ πιθανόν για να εισπράξουν λίτρα, πολύ πιθανόν για να δείξουν έναν δράκο στο βασιλιά, γιατί όπως ξέρετε υποτίθεται ότι οι δράκοι είχαν εξολοθρευτεί, δεν είχε απομείνει ούτε ένας δράκος, αλλά να λοιπόν που ο Μπάλιο και ο Σάντερ έχουν την ευκαιρία να παρουσιάσουν όντως έναν ζωντανό δράκο στον βασιλιά και στη βασίλισσα. Να δούμε φυσικά ποια θα είναι η συνέχεια. Τώρα, πριν συνεχίσω φυσικά, όπως πάντα, να κάνουμε όσοι τύχει να παρακολουθήσετε την εκπομπή like και subscribe στο κανάλι. Όσοι από εσάς θέλετε επίσης, χτυπάτε το καμπανάκι σας για να σας έρχονται πάντοτε οι ειδοποιήσεις για νέα βίντεο που ανεβαίνουν, που στην περίπτωση της ιστορίας του τελευταίου δράκου είναι σημαντικό καθώς είναι πάρα πολλά τα βίντεο που θα γίνουν. Πάρα πολλά. Δεν ξέρω αν θα φτάσουμε μέχρι και τα 50-70, είμαστε τώρα στο 10ο βίντεο, 11ο συγγνώμη, καθώς κάποια κεφάλαια είναι διπλά και νομίζω πως θα προχωρήσουμε εντατικά μέχρι και το τέλος αυτού του χρόνου. Να στείλω φυσικά μια καλημέρα στην Γεωργία την Καρά, τον Ανδρέα τον Πάτσι, τη Βερόνικα, τη Φραντζέσκα και τη Βαλεντίνα που έχουν συνδεθεί σε αυτό το ζωντανό που κάνουμε, το live. Εύχομαι καταρχάς να είστε όλοι καλά και πάμε μετά από αυτό το μακροσκελή πρόλογο, πάμε να δούμε την αφήγηση του τελευταίου δράκου και πώς συνεχίζεται και τελικά αν θα τα καταφέρουν ο Μπάλιο και ο Σάντερ να παρουσιάσουν έναν ζωντανό δράκο στο βασιλιά. Πάμε λοιπόν. Σκηνή πρώτη. Κάστρο της Windia. Ο Μπάλιο και ο Σάντερ βρίσκονται σε συνάντηση με τον βασιλιά και λέει ο βασιλιάς: «Και είναι αλήθεια δράκος ρε παιδιά? Αυτοί έχουν χαθεί υποτίθεται». «Σίγουρα είναι υψηλότατε», απάντησε ο Μπάλιο. «Είναι αλήθεια, ένας πραγματικός δράκος», ανταπάντησε ο Σάντερ. Ο βασιλιάς: «Αν ισχύει αυτό που λέτε εσείς οι δύο, είναι πολύ σοβαρό το θέμα, όχι?» Λέει ο Μπάλιο: «Πράγματι, διότι προσπάθησαν να καταστρέψουν τον κόσμο κάποτε». Αδερφέ, νομίζω πως το κόλπο μας θα δουλέψει», του είπε ο Σάντερ. «Λοιπόν, υψηλότατε, σας παρουσιάζω τον δράκο», είπε ο Μπάλιο και αποκαλύπτει το κλουβί, το οποίο είχε σκεπασμένο με ένα ύφασμα σαν παραπέτασμα και ο Ρίου, δυστυχώς για αυτούς, από ό,τι φαίνεται και όπως βλέπετε φυσικά και στο βίντεο στην οθόνη σας, έχει επανέλθει στην κανονική του
ανθρώπινη μορφή. Καθώς έχουμε πει πως όταν υπάρχει ανάγκη μεταμορφώνεται σε δράκο, όταν δεν υπάρχει ανάγκη είναι ένα απλό καθημερινό παιδί. «Αδερφέ», είπε ο Σάντερ, «τι είναι αυτό?» είπε ο βασιλιάς. «Τι είναι αυτό? Πού είναι ο δράκος?» «Όχι, όχι. Ωρε φίλε, έχει ξαναγίνει παιδί», λέει ο Μπάλιο. «Ας δοκιμάσουμε να το χτυπήσουμε ξανά, να το ξυλοφορτώσουμε, μπας και ξαναγίνει δράκος ο άτιμος». Τα δύο αλογόμορφα αδέρφια αρχίζουν να χτυπούν με μανία και δύναμη το κλουβί. Μπας και ο Ρίου ξαναγίνει δράκος και το παρουσιάζουν στο βασιλιά και τον πείσουν. Μικρέ, παιδί, άιντε, για ποιο λόγο δεν αλλάζεις? Γιατί δεν γίνεσαι ξανά δράκος?» «Αρκετά», φώναξε ο βασιλιάς. «Αρκετά. Τσαρλατάνοι, εξηγηθείτε». «Συλλάβετε αμέσως αυτούς τους απατεώνες και τον δράκο τους», ούρλιαξε θυμωμένος ο βασιλιάς, αναφερόμενος φυσικά στη Σκοπιά. «Ήταν που θα μας παρουσίαζαν έναν δήθεν ζωντανό δράκο. Δεν υπάρχουν δράκοι. Δεν υπάρχουν δράκοι. Η τελευταία από αυτούς...» Και το αφήνει εδώ το υπονοούμενο ο βασιλιάς, μη θέλοντας να συνεχίσει. Τι να ήθελε να πει άραγε? Μπαίνουμε στην δεύτερη σκηνή. Ο Μπάλιο, ο Σάντερ και ο Ρίου μαζί τους έχουν κλειστεί από τη φρουρά του παλατιού στο μπουντρούμι, στις φυλακές. Σόπα, σταμάτα να κλαις ρε μπρο», είπε ο Σάντερ. «Εσύ φταίς για όλα. Αν είχες γίνει δράκος δεν θα βρισκόμασταν εδώ κάτω ρε φρικιό», αναφερόμενος φυσικά στον Ρίου, ο οποίος Ρίου έκλαιγε στο διπλανό κελί. «Θα χάσουμε τον μεγάλο διαγωνισμό ρε φίλε. Θα χάσουμε τον μεγάλο διαγωνισμό». Σε ποιον μεγάλο διαγωνισμό αναφέρεται άραγε ο Σάντερ? Την ώρα που το λέει αυτό ο Σάντερ κατεβαίνει κάτω μια πριγκίπισσα και στο σημείο αυτό μπαίνει σε αυτήν την πανέμορφη αφήγηση η πριγκίπισσά μας, της καρδιάς μας, η πριγκίπισσα Νίνα. Συνεχίζουμε. «Γεια σου, είμαι η πριγκίπισσα Νίνα. Λυπήθηκα που σου φέρθηκαν έτσι, οπότε σκέφτηκα να σου επιτρέψω να φύγεις», είπε πολύ γλυκά στον Ρίου η Νίνα. Απαντάει όμως ο Σάντερ. Ευχαριστούμε, το ακούς αδερφέ. Λέει ότι θα μας αφήσει να φύγουμε». «Όχι εσάς», απάντησε η Νίνα, «όχι εσάς. Αν σε αφήσω να φύγεις θα τον ξαναπιάσεις αυτόν τον πιτσιρικά, έτσι δεν είναι?» Απάντησε ο Μπάλιο. «Δεν θα το κάναμε αυτό πριγκίπισσα Νίνα. Ορκίζομαι», είπε ο Μπάλιο, «δεν θα τον ξαναπειράξουμε ποτέ. Οπότε, αν μπορείς σε παρακαλώ πολύ να μας ανοίξεις την πόρτα του κελιού, να σηκωθούμε να φύγουμε με την ησυχία μας». «Αλήθεια?» είπε η Νίνα. «Εντάξει τότε». Κοντεύει η Νίνα και ανοίγει μέσα στην αφέλεια και την αθωότητά της την πόρτα του κελιού τους. «Ευχαριστώ πριγκίπισσα», είπε ο Μπάλιο, «και δεν θα το ξαναπιάσεις, σωστά?» είπε η Νίνα. «Α, όχι», είπε ο Μπάλιο, «δεν θα ξανακάνουμε τίποτα σε εκείνο το παιδί. Αλλά σε σένα από την άλλη, που είσαι και πριγκίπισσα». Τη στιγμή αυτή ο Σάντερ χτυπάει νοκάουτ την Νίνα. «Μπράβο αδερφέ», είπε ο Σάντερ. «Άλλωστε, ποιος χρειάζεται αυτό το φρικιό όταν έχουμε μια ολόκληρη πριγκίπισσα? Αυτή αξίζει περισσότερα χρήματα πάντως», είπε ο Μπάλιο. «Ώρα σιγά σιγά να βγαίνουμε στο δρόμο μας. Αδερφέ», είπε ο Σάντερ. «Ναι, κουβάλα εσύ την πριγκίπισσα, φαντάσου τα χοντρά λίτρα που θα μας αποφέρει», είπε, και την κοπάνισαν απαγάγοντας την Νίνα. Ο Ρίου, βλέποντας την απαγωγή, θυμώνει και τα παίρνει στο κρανίο, αλλά δυστυχώς η πόρτα του κελιού του είναι κλειδωμένη. Φώναξε στους φρουρούς, αλλά δεν τον άκουσε κανείς, καθώς ο ένας εξ αυτών είχε διάλειμμα, ενώ ο άλλος, μαντέψτε, κοιμόταν όρθιος. Σκέφτηκε ο Ρίου, πρέπει να σπάσω την πόρτα, παίρνοντας φόρα αλλά μάταια. Η πόρτα δεν κουνιέται καν. Σκέφτηκε ότι αν δεν κάνει κάτι άμεσα
θα ξεφύγουν τα δύο αδέρφια με την πριγκίπισσα απαχθήσα πλέον. Ξαναπαίρνει λοιπόν φορά ορίου, αλλά αυτή τη φορά το σώμα του πήρε την ίδια πορφυρή όψη, αν θυμόσαστε, όπως και στο βουνό Μύρνεκ. Πρέπει πάση θυσία να βγω και να τη σώσω, είπε. Πάση θυσία. Και τρέχοντας με δύναμη γκρέμισε την πόρτα του κελιού του και στη συνέχεια έτρεξε να φτάσει τον Μπάλιο και τον Σάντερ. «Αφήστε με να φύγω, αφήστε με», είπα. Ακούστηκε να λέει η πριγκίπισσα Νίνα. «Συγγνώμη πριγκίπισσα, δεν μπορώ να το κάνω. Πρώτα πρέπει να πάρουμε τα λίτρα μας», της είπε ο Σάντερ, ενώ ο Μπάλιο της είπε «Πάλι εσύ», βλέποντας τον Ρίου. «Ναι, πάλι εγώ, αφήστε ήσυχη την πριγκίπισσα», είπε ο Ρίου. Όχι πάλι αυτός», είπε ο Σάντερ. «Μαλάκα τα πήρα στο κρανίο, μέχρι εδώ μαζί του», είπε ο Μπάλιο. «Φτάνει πια, αυτή τη φορά τον σκοτώνουμε στα σίγουρα». «Μα αδερφέ, και αν ξαναγίνει δράκος», είπε ο Σάντερ. «Αν ξαναγίνει δράκος, τι θα κάνουμε ρε εσύ?» «Μην αγχώνεσαι, έχουμε την πριγκίπισσα, δεν θα δοκιμάσει τίποτα ανόητο όσο είναι μαζί μας η πριγκίπισσα Νίνα». Στο σημείο αυτό αρχίζει η μάχη με τον Μπάλιο και τον Σάντερ, τους οποίους πολεμάει ο Ρίου για δεύτερη φορά. Και ο Ρίου αυτή τη φορά άντεξε χάριν της πριγκίπισσας όλα τα χτυπήματα, θεραπεύοντας με μαγικά φίλτρα τον εαυτό του στη διάρκεια της μάχης με τα δύο αλογόμορφα αδέρφια, τόσο ώστε να κερδίσει χρόνο μέχρι να κατέβει κάτω η φρουρά του παλατιού και να συνδράμει στην απελευθέρωση της Νίνα την ίδια ώρα που ο Μπάλιο και ο Σάντερ αναγκάστηκαν να την κοπανίσουν και να παρατήσουν την πριγκίπισσα και έτσι να αποφύγουν, προς το παρόν τουλάχιστον, την σύλληψη από την φρουρά του παλατιού της Βίντια. Και στο σημείο αυτό, αγαπητοί μου τηλεθεατές και κυρίες και κύριοι, τελειώνει το πρώτο μέρος από το κάστρο της Βίντια. Θα γίνει και δεύτερο μέρος από το κάστρο της Βίντια, όπου ο Ρίου και η Νίνα θα προσπαθήσουν να βγουν προς το κάστρο και την πόλη της Βίντια μέσα από κάποιες επικίνδυνες κατακόμβες. Οπότε προς το παρόν σας αφήνω εδώ. Όσοι από εσάς είδατε πρώτη φορά την εκπομπή, σας συνιστώ να κάνετε like, εγγραφή στο κανάλι, συμμετοχή ακριβώς κάτω από το βίντεο σε όσους θέλουν να με στηρίξουν και να δουν τα κλειδωμένα βίντεο της θετικής ντοπαμίνης και φυσικά χτυπήστε αν θέλετε το καμπανάκι σας για να σας έρχονται ειδοποιήσεις για νέες εκπομπές. Από εκεί και πέρα, πριν φύγετε, ρίξτε αν θέλετε και μία ματιά στην αρχική σελίδα του καναλιού και στα βίντεο που υπάρχουν. Από μένα μία όμορφη συνέχεια σε όλους, να είστε καλά που είδατε αυτό το υπέροχο βίντεο. Καλή συνέχεια. Γεια σας.